Λοιπόν, αλάνια, ξημέρωσε η μέρα που ήρθαμε για ψάρεμα. Λοιπόν, μήπως έπρεπε να πάρω γυαλί για να βλέπω τα ψάρια καλύτερα. Λοιπόν, σας έδειξα. 2 λεπτά να ετοιμάσω λίγο τα συμπράγαλά μου. Σας έδειξα τι έχω πάρει. Σας έχω δείξει, έτσι. Θα σας δείξω τα ακριβά άλλη μια φορά και τα φτηνά από το κινέζικο. Δεύτερη φορά ψάρεμα. Το κουτί αυτό το έχω πάρει από το κινέζικο. Εδώ είναι τα ακριβά μου. Φανταστείτε, είναι κοντά ένα δεκάρικο το ένα. Δεν ξόδεψε αρκετά, κάνα 40 ευρώ. Αυτό εδώ είναι πολύ καλό. Αυτό εδώ το πλανάκι, αν το λέω σωστά. Και αυτά τα μεγαλύτερα που είναι 13 εκατοστά νομίζω. 15, αυτά είναι τα ακριβά τώρα. Και από πίσω έχω, είναι διπλής θέσης. Και από πίσω έχω τα φτηνά. Από το κινέζικο. Το έχω φουλαρίσει. Το ανοίγουμε και βλέπουμε. Έχω πάρει αυτή τη λαμαρενίτσα, δεν ξέρω πώς ακριβώς λέγεται. Ό,τι έβρισκα έπαιρνα αλάνια, δεν γνωρίζω κιόλας τα ψάρια καλά. Αυτό εδώ το μεγαλούτσικο το δοκίμασε ένα βράδυ, ήταν νομίζω. Βλέπω πήρε και σκούριασε αμέσως. Αυτό εδώ το ψαράκι, καλό γι' αυτό. Αυτό εδώ μου αρέσει πολύ. Αλλά και αυτό. Όλα αυτά είναι κινέζικο. Λοιπόν, πάμε αυτό εδώ. Άλλο αυτό εδώ. Τέλειο ψαράκι και αυτό. Αυτά πως λέγονται, καλαμαριέρες. Νομίζω ναι. 1, 2, 3 καλαμαριέρες. Αυτό το βρήκα. Είναι για casting βασικά αυτό, έτσι. Το βάζει και αν τσιπήσει ψάρι, πλαλάς και το βγάζεις. Και έχω πάρει και πλανάκια εδώ. Και αυτά φτηνά. Λοιπόν, έχω πάρει αυτό εδώ και τα και το χρωματισμό. Φτηνά, 15 γραμμάρια αυτά. Έχω πάρει και αυτά τα 2 λεπτά γιατί θα κραφουτώ στα χέρια μου και... Έλα κοπέλα μου. Θα βγεις. Αυτό και αυτό έχει ωραίο. Και αυτό έχει ωραίο χρωματισμό, έτσι. Τέλειο. Και αυτό εδώ, και αυτό 15 γραμμάρια. Κοιτάξτε εδώ χρωματισμό. Τι έχουν φτιάξει ρε τα λάνια. Τώρα τι γίνεται, εγώ δεν θα βάλω πλανάκια αυτά τα βαρύδια εδώ μέσα. Γιατί φοβάμαι με πιαστεί, γιατί μια μέρα μου πιάστηκε ένα και πώς δεν πήρα τηλέφωνο το λιμενικό να έρθουν να με βοηθήσουν να το ξεπιάσω μέσα από το βράχο. Τελικά βρήκα ένα παλικάρι εκεί, τράβαγα εγώ, πήγε αυτός λίγο πιο μέσα, το ξέπιασε, το βγάλαμε. Μέχρι να το μάθω πρέπει να πάω σε κάποια προβλήτα, λογικά σε κάποιο λιμάνι για να το μάθω να το δουλεύω λίγο το πλανάκι. Το βαρύδιο αυτό. Τώρα θα βάλω αυτά που επιπλέον, θα βάλω αυτά που είναι 7 εκατοστά με 4,5 και θα αρχίσω να πετάω εδώ μέσα. Αν πιάσω, καλώς. Αν δεν πιάσω, πάλι καλώς. Ήρθαμε για την εμπειρία. Λοιπόν, μην μείνετε πολύ λόγο και γίνομαι κουραστικός. Πάμε λίγο να περπατήσουμε λίγο την παραλία. Λοιπόν, αυτή είναι η παραλία για σήμερα. Όσο προλάβω δηλαδή. Έχουμε καμπόσα σκουπίδια. Τι έχει βγάλει εδώ έξω, όπου έλεος. Εγώ θα πετάξω τώρα λογικά από εδώ μπροστά. Έχει και εδώ πίσω. Μεγάλη εκτογραμμή. Θα πετάξω τώρα κάπου εδώ μπροστά. Αν δω 10-15 βολές θα ρίξω. Αν δω δεν τσιμπάει, θα προχωρήσω πέρα εκεί στη γωνία και μετά πάει λέγοντας πιο πέρα, πιο πέρα, πιο πέρα. Αν δεν τσιμπήσει παράγγελνο πιτόκυρο, πάω το παίρνω και πάω σπίτι και όλα κουμπλέ. Βασικά αυτή τη στιγμή τρέπω να βγάλω το βίντεο και ο λόγος είναι τα σκουπίδια που υπάρχουν στην παραλία. Αλλά τι να κάνουμε, έτσι είναι η πραγματικότητα. Θα δείτε ότι βλέπω. Ωραία, το ξεπιάσουμε. Να βάζω το όλωμα και να κάθομαι με τις ώρες. Λοιπόν, που είχαμε μένει γιατί με πήραν τηλέφωνο στήσει του καλάμι. Μάλλον με αυτό εδώ θα ξεκινήσω. Καλό είναι αυτό όπως είπαμε θα βάλω. Βλέπω άλλο στο τρίποδο της κάμερας, λέει τι κάνει αυτός μου. Τρελός είναι. Φωτογράφηση μόνος του. Λοιπόν, πάω να κάνω βολές. Κάτσε με πιάσει και μια κάμερα και την πετάξω μέσα.
Ξεκινάει τώρα κόντρα αέρας και δεν μου άρεσε. Έλα ρε φίλε, έπρεπε να έρθει πιο πρωί. Να ξεκινήσω, έλα ρε φίλε, να πηγαίνω σε τίποτα βράχη και τέτοια. Κάτσε να γυρίσω λίγο την κάμερα πιο έτσι. Εκεί. Καλά είμαστε. Perfect. Δεν ξέρω για τον αέρα, αλλά εντάξει. Έλα, τα πιάσαμε τα φύγια. Πάω εκεί μπροστά στη μύτη. Να κάτσω λίγο εκεί. Κοιτάξτε και εδώ. Κοιτάξτε τα σκουπίδια. Όλο είναι γεμάτο σκουπίδια. Όλη η ακτογραμμή μέχρι πέρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Θα ρίξω καμιά δεκαριά βολές και αν δεν κάνει θα αλλάξει ψαράκι. Και πάει λέγοντας και αν δεν θα φεύγω. Δεν έχω αρκετό χρόνο, αλλιώς στο επόμενο βίντεο θα πάω σε βράχια. Τα ψάρια ντρέπονται την κάμερα, γι' αυτό δεν βγαίνουν σήμερα. Πριν μια εβδομάδα, πότε ήταν, πριν μια εβδομάδα περίπου, έπιασα δυο πέρκες στις νιές πίσω. Εντάξει, δεν ήταν 20 εκατοστά ήταν, αλλά τα πέταξε πάλι μέσα, δεν τα κάνω. Και τις πρώτες μέρες, όταν τράβηξα το πρώτο βίντεο, πρώτο ψάρεμα, μετά από 2 μέρες πήγα πάλι για ψάρεμα, εδώ λίγο πιο πέρα, μια παραλία. Και τσίπησε ένα μεγάλο ψάρι, αλλά δεν είχα μαζί μου απόχη. Και όπως αυτό γυμνάστησε, γύρισε όλο το καλάμι και έκανε κάτι τέτοια τρελά. Τι έχω πιάσει ρε πούστα. Λοιπόν το μαζεύω το ψάρι, το φέρνω κοντά μου, πάω να το βγάλω, βλέπω που το ήταν ίσα με το χέρι μου. Κάνει κάτι τέτοια τρελά, ξεκιστρώνεται και έφυγε μέσα. Αν είχα απόχη θα το βούτεγα, θα το έπαιρνα. Αλλά δεν ξέρω τι ψάρι ήταν, αυτό είναι το θέμα. Έχω αλλάξει ψαράκι τώρα, θα δοκιμάσω πάλι. Θα ρίξω καμιά 20 βολές ακόμα. Να, αυτό είναι το ψαράκι που έχω βάλει τώρα. Βλέπετε. Είναι λίγο πιο μεγάλο και πιο βαρύ και πάει λίγο πιο μέσα γιατί έχει αέρα τώρα. Με βοηθάει λίγο, δεν θέλω να βάλω βαρύδιο και πιαστεί μέσα τώρα. Δεν ξέρω το μεταχειρίζουμε σωστά. Κρίμα να χάσω το πλανάκι. Και αυτό καλά πάει. Αν τσιμπήσει, τσίπησε. Με τυχεροί θα είμαστε. Αχα. Θα μαζέψουμε σακούλα. Αυτά είναι. Θα πουλήσω το λάδι, θα πάρω ένα τέτοιο. Θα βάλω μέσα τον αντιχνευτή, θα βάλω μέσα το παλάμι. Θα πιάνω τις παραλίες, τα βουνά. Τι θα κάνω ζωάρα. Μπράβο ρε, ωραία κατάσταση για να δώσω. Άρα έχουν εξοχικά και αυτός έχει αυτοκίνητο. Θέλω μια πύρα. Μια Άμστελ. Λοιπόν, αλάνια, αυτό ήταν το βίντεο.
Όπως βλέπετε φεύγω με άδεια χέρια, όπως ήρθα φεύγω. Στο επόμενο βίντεο ελπίζω να πιάσουμε ένα ψάρι, να το δείτε, το χαρείτε κι εσείς, όχι μόνο εγώ. Λοιπόν, ευχαριστώ για όλα. Φωνάζω γιατί είναι μακριά η κάμερα. Δεν ξέρω με πιάνει. Και αυτά, τι να σας πω. Και ευχαριστώ και θα τα πούμε στο επόμενο. Λοιπόν, αλάνια, σας χαιρετώ, γεια σας.